Στη συνέχεια πίνουν όλες από μια μπουκιά νερό. Μία-μία. Και ξεκινούν για τα σπίτια τους. Όποιο όνομα όμως ακούσουν πρώτο, κατά τη διαδρομή, μέχρι το σπίτι, θα είναι το όνομα του μέλλοντος συζύγου. Αντώνης, Γιώργος, Χρήστος, Βασίλης, Στέφανος. Έπειτα άρχισε το γλέντι. Τα κορίτσια μια μάθανε ποιο άντρα θα παντρευτούν, ποιο όνομα θα έχει ο άντρας. Ξεκινούσαν με το συρτό.